Και τώρα κυρίες και κύριοι, δείτε εδώ την περιοχή την οποία θα δουλέψει πάλι αυτοκίνητο του Αντώνη Σουμάχερ, ο οποίος θα οδηγήσει το GT250 άλογα μέσα στην πίστα της Ιταλίας. Κυρίες και κύριοι, το αμάξι κόλλησε, αλλά να δούμε να το καταφέρει να το βγάλει. Είναι έμπειρος οδηγός όπως είπαμε. Και ναι, το ξεκολλάει κυρίες και κύριοι. Αυτή ήταν η βόλτα, τώρα να σβήσει το αυτοκίνητο διότι πύρωσε. Γεννά ο φανταστικός οδηγός κυρίες και κύριοι. Ο φανταστικός οδηγός εδώ δείτε, βγαίνει έξω από το αυτοκίνητο. Πολύ κουρασμένος μάλιστα. Κουρασμένος. Το αυτοκίνητο κυρίες και κύριοι κοντεύει να χτυπήσει η μπιέλα. Δεν μπορεί να το κάνει όποιος και όποιος, πρέπει να είναι μάστορας, να ξέρει τι να... Κυρίες και κύριοι εδώ από κάτω κρύβεται το μαγικό μοτέρ κυρίες και κύριοι. Αυτό το μοτέρ, να το δούμε κιόλας, δείτε κυρίες και κύριοι. Εδώ, δείτε εδώ. Εδώ είναι το φίλτρο. Εδώ είναι το injection. Από κάτω είναι το turbo, απαγορεύεται να το δούμε. Εδώ πέρα κυρίες και κύριοι μέσα έχει νητρομεθανόλιο, όχι νερό, το οποίο συνδέεται με το injection. Και το αυτοκίνητο κυριολεκτικά πετάει. Λοιπόν, τα υπόλοιπα όλα θα τα δούμε στη συνέχεια των άλλων βίντεο. Για σας από εμάς και ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.